Ο Παναγιωτάκης. Ναι. Και τον και στα καλάτα, ας πούμε, στα μυαλά του. Έναν ημέρα στεναχωρημένος, προπάνε στην πλατεία στην Κουζάνη, του λέει ένας: Παναγιωτάκη, τι φτιάνσα? Αυτά με μαλάκι, θα φτιάχνει με πολύ στεναχωρημένο. Λέει, γιατί να, τι έπαιζε? Άντε που πω να χειρίσω και πω να σταματήσω. Αυτά δεν μπορώ να μιλήσω τίποτα. Λέει, γιατί ρε, άμα σας το πω τι έπαθα θα χειρίσω την ακλέτη μαζί μου. Λέει, τι έπαθες? Απροχτέ πάω να πιω ένα ποτό στην Αποκάλυψη. Παίρνω μέσα στο μαγαζί, ρε παιδιά, βλέπω παίρνετε ένα μνή. Άστα να πάνε αεροπλανικό, τέτοιο μνή στην Τουλά δεν υπάρχει. Ένας πέθανε. Πάει ένας. Αμάν, κάθομαι από απέναντι και τη στέλνω ένα ποτό κελασμένο. Μη φτιάνε αυτή τη λιγιά σας. Τη λιγιά σας τη λέω εγώ. Λέω, στείλω ακόμα 1, 2, 3 να τη φτιάσω κόρπετο και μετά θα είναι πιο εύκολη. Στέλνω ακόμα ένα ποτό, στέλνω ακόμα ένα ποτό. Αυτή η Χέλσινκι βάζει, δεν πάει είναι καλά. Τι κουρνάρι. Φτιάνω με τη χέρα που με κλάτει. Έλα λοιπόν. Έρχεται ρε παιδιά. Λέω, κάθομαι να πιούμε κάνα σφινάκι να γουστάρουμε. Μη λέει, μα δεν κάθομαι. Την κυρνώ κάνα 2 σφινάκια, την έφυγε στα παιδιά, δεν μπορεί να περπατήσει. Λέω, θέλεις να στην πάει που θέλει να κουρευτεί? Μη λέει αυτήν, θέλω να πάμε στον Ξενία. Τον Ξενία, ξενοδοχείο. Τον Ξενία, μα δεν πάμε. Πάνε εκεί. Λέω, σε ποιο δωμάτιο θέλεις να σου πάω? Μη λέει αυτήν, δεν θέλω δωμάτιο. Θέλω εκεί απέρα στα χουρτάρια. Στα χουρτάρια. Μαΐσιο, μαΐσιο. Μαΐσιο λέει αυτό. Ανοιξιάτικο του Μαΐου, Μαΐσιο. Ρε παιδιά. Και την πάνω στα χορτάρια. Την πάνω από καταή. Και συμβαίνω από πάνω. Και τζαμπρόχνω. Τζαμπρόχνω. Μισή ώρα την έσπροχνα. Και μετά από μισή ώρα τι κλώθηκε με λέει? Τι κλώθηκε σου λέει? Παναγιωτάκη, τι μαρτ λέω? Του λέχει τα χουρτάρια τόση ώρα. Τώρα μετά από αυτό το μαύρο δεν μπορείς να